Μπάλα να περάσει έξυπνα για τον Ρουίς. Ο Ρουίς σουτάρει και η μπάλα είναι λίγο έξω από την εστία του Έρλουντ. Στο 11. Κρίνση. Ήβερσεν. Σουτ. Ο Σιφάκης δύσκολα. Σε κόρνερ στο 20. Εχώς τους παίχτες της Ρόζενμποργκ που είναι έξω από τη μεγάλη περιοχή. Και του έβαλε τις φωνές που δεν τον άφηνε. Σιέλμπρεντ. Ανοίγει για τον Ντορσίν, προλαβαίνει ο Ντορσίν και γυρίζει χαμηλά. Η μπάλα φτάνει στην περιοχή και το γκολ για την Ρόζενμποργκ από τον Μόλσκρεντ. Στο Ντορσίν μπαίνει στην περιοχή ο Χαβίτο, ο οποίος γυρίζει για τον Ρουίς και 1-1. Γκολ για τον Άρη από τον Ρουίς, η ισοφάριση στο 43, άμεση απάντηση. Το σκέφτεται και το δοκιμάζει ο Ανάν. Ο Σιφάκης με δεύτερη προσπάθεια θα μπλοκάρει. Σέντρα του για τον Πρίτσα, ωραίο κοντρόλ και σούτ, η μπάλα είναι στα δίχτυα του Άρη. Κοντρόλ και εκτέλεση από τον Ραντ Τσέζαρεκ. Ο Τσέζαρεκ στην περιοχή πλασάρει, out. Στο 88.